get drunk. Γεια σας παιδιά, GRTuber εδώ και σήμερα θα σας δείξω άλλο ένα πείραμα με μπαλόνια. Θα είναι πάρα πολύ γρήγορα αυτό. Θα το δείτε. Ξεκινάμε παίρνοντας μερικές πινέζες. Μισό λεπτό να τις φτιάξω λίγο καλύτερα. Και αρχίζουμε. Και παίρνουμε ένα μπαλόνι, βλέπετε, και το τοποθετούμε πάνω από τις πινέζες. Το απίστευτο είναι ότι το μπαλόνι δεν σκάει, ενώ το πιέζω, το βλέπετε κιόλας. Βλέπετε ότι το μπαλόνι δεν σκάει με τίποτα. Εντάξει, βέβαια άμα το πιέσουμε πάρα πολύ, λογικό είναι να σκάσει. Αλλά όταν το πιέζουμε αρκετά όπως τώρα δεν σκάει. Ενώ άμα πάρουμε μόνο μία πινέζα, το μπαλόνι θα σκάσει. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο μου. Άμα σας άρεσε κάντε ένα like και ένα subscribe. Κάντε το ένα share να το δουν οι συγγενείς σας και φίλοι σας. Αυτά από μένα.